Ο εισηγητής από την μεριά του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Δημήτριος Τσουκαλάς. Κύριε Πρόεδρε, κύριοι συνάδελφοι, κύριε Υπουργέ, θέλω την ανοχή σας λίγο, γιατί είναι η πρώτη φορά που μιλάω από αυτό το βήμα. Ναι. Καλορίζικος και καλή συνέχεια, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Άκουσα προηγούμενα, ακούγοντας προηγούμενα και την επερώτηση του κυρίου Ψιχάρη, αλλά και το γενικότερο κλίμα που διαμορφώθηκε σε σχέση με την αστυνόμευση αυτής της πόλης, πρέπει άμεσα να ξεκαθαρίσουμε ότι είναι ένα άλλο πράγμα το μεταναστευτικό και άλλο πράγμα η αστυνόμευση. Η αστυνόμευση σε αυτή την πόλη γνωρίζετε όλοι και κατανοούμε όλοι ότι θέλει πάρα πολλά βήματα για να πει κανείς ότι σε αυτή την πόλη θα αισθάνεται ασφαλής. Και δεν φταίνε οι μετανάστες, γιατί εκεί έχουμε φτάσει, ότι για όλα φταίνε οι μετανάστες, έχουμε βρει ένα εξεταστήριο θύμα και από εκεί και πέρα αποκρύπτουμε μια σειρά άλλων θεμάτων τα οποία έχουν διαμορφώσει την εγκληματικότητα σε αυτή την πόλη. Χωρίς βέβαια να λέμε ότι και το μεταναστευτικό, όλη αυτή η συσσόρευση ψυχών σε αυτή την πόλη εδώ και σε αυτήν τη χώρα, ασφαλώς και αυτό δεν αποτελεί μια θριαλίδα, ασφαλώς και αυτό δεν αποτελεί ένα ακόμη κομμάτι που αφορά και στην εγκληματικότητα. Πρέπει να τα βλέπουμε συνολικά, πρέπει να τα βλέπουμε όλα μαζί για να κατανοήσουμε και να μπορέσει η αστυνομία, η οποία έχει τη δυνατότητα αν αφαιθεί ελεύθερη, έχει τη δυνατότητα και την επιχειρησιακή και το ανθρώπινο υλικό και υποδομές, για να μπορέσει, και υποδομές που πρέπει να τις αυξήσει ασφαλώς, για να μπορέσει να συλλάβει την εγκληματικότητα από όπου και αυτή αν προέρχεται. Και στο σημείο αυτό θέλω να θέσω ακόμα ένα κομμάτι, ότι εχθές το βράδυ, στον Άγιο Παντελεήμονα, η κυρία Κούρτοβικ, η δικηγόρος, δεν είχε τη δυνατότητα να βγει από το αστυνομικό τμήμα, στο οποίο ουσιαστικά ήταν πολιορκημένη επί 5 ώρες και βγήκε με τη συμπαράσταση της αστυνομίας ασφαλώς, γιατί αν δεν υπήρχε εκεί μία δημιουργία αστυνομικών και ένα αυτοκίνητο για να την απεγκλωβίσει, θα ήταν ακόμη εκεί. Αυτό τι είναι? Αυτό δεν είναι μία εγκληματική πράξη που θα πρέπει αυτή η χώρα, αυτή η πολιτεία, αυτή η δημοκρατία να την περιφρουρεί? Τέλος, θα ήθελα να αναφερθώ και για ένα λεπτό στο χθεσινό συλλαλητήριο. Το χθεσινό συλλαλητήριο, παρόλη την έρπουσα προπαγάνδα, με τις χιλιάδες αστυνομικών, με τις άβρες και τις νέες άβρες και τις ακόμα περισσότερες άβρες νερού, οι οποίες θα έκαναν την εμφάνισή τους. Όλα αυτά τα οποία διοχετεύθηκαν εντέχνως για να μην κατέβει ένας λαός που βρίσκεται σε απόγνωση να διαδηλώσει, όλα αυτά έπεσαν στο κενό, γιατί ο λαός ήλθε και παρόλα όσα συνέβησαν πριν, ο λαός ήταν παρόν, θα είναι παρόν και θα ανατρέψει αυτά τα σχέδια, αυτή την ταφόπλακα που ετοιμάζεται με τα νέα μέτρα να βάλετε απάνω στο πτώμα αυτής της χώρας. Γιατί εκεί την οδηγείτε. Θα ήθελα επίσης να αναφερθώ και στις χθεσινές προσαγωγές. Θα έλεγα ότι έγινε ένα βήμα. Έγινε ένα βήμα για να έχουμε μια ειρηνική διαδήλωση και νομίζω ότι τα κόμματα της αντιπολίτευσης που συμμετείχαν ήταν οι πρωταγωνιστές για την ειρηνική αυτή διαδήλωση. Γιατί η αστυνομία, παρόλη την καλή ενδεχόμενα διάθεση που μπορεί να πει εντός ή εκτός εισαγωγικών, έκανε πράγματα που κατά την άποψή μας δεν ευσταθούν. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί έπρεπε να συλλάβει 12 άτομα στη Γαρδένια, στο σταθμό της Γαρδένιας του Ζωγράφου, νέων ανθρώπων, οι οποίοι ετοιμαζόντουσαν να μπουν μέσα στο τρένο, στο μετρό ή δεν ξέρω εγώ πού, με τα πανό τους και συνελήφθησαν γιατί δεν τους άρεσε ενδεχόμενα το ντύσιμό τους. Με αυτά τα κριτήρια θα κάνουμε προσαγωγές? Ενώ την ίδια στιγμή ξέρετε πολύ καλά ότι μέσα στη διαδήλωση υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι ήταν εμφανώς
άνθρωποι οι οποίοι θα δημιουργούσαν πρόβλημα. Το τι ήταν αυτοί οι άνθρωποι και το τι ήταν κάτω από τις κουκούλες δεν το ξέρουμε εμείς, ασφαλώς, και αυτό να το καταγράψετε. Εμείς δεν τους γνωρίζουμε. Αυτοί που τους γνωρίζουν να πούν ποιοι είναι. Αλλά ήταν εκεί και δεν ήταν αυτοί που ήταν το βράδυ στη Γαδά, μεταξύ των οποίων 8 ανήλικοι που πράγματι μετά από δική μας παρέμβαση, αυτοί οι 8 ανήλικοι που δεν είχαν καμία επαφή με τα επεισόδια, αφέθησαν ελεύθεροι. Τέλος, θέλω να αφαιρθώ για 2 λεπτά στο θέμα του Ξένιου Δία, κύριε Υπουργέ. Έχουμε και στο παρελθόν αναφερθεί, έχουμε συγκρουστεί, πρώτα απ' όλα για το όνομα, αλλά θέλω να πω ότι μέχρι τώρα, και τα στοιχεία τα άκουσα προηγουμένως από εσάς, είπατε για 20.000, νομίζω ότι υπάρχουν νέα στοιχεία που ανεβάζουν τον αριθμό στις 26.000, από των οποίων λιγότεροι από 2.400, δηλαδή λιγότερο από το 10% έχουν προσαχθεί. Οι άλλοι έχουν αφαιθεί ελεύθεροι, δηλαδή έχουμε σταματήσει 26.000 ανθρώπους για να πιάσετε λιγότερο από το 10%. Και εγώ σας λέω ότι και αυτό το 10%, με συγχωρείτε, και αυτό το 10% που έχετε συλλάβει, γνωρίζετε πολύ καλά ότι είναι άνθρωποι, πολλοί από αυτούς, οι οποίοι ή δεν είχαν τα χαρτιά πάνω τους εκείνη τη στιγμή, ή ήταν άνθρωποι οι οποίοι έχουν εκπέσει της νομιμότητας, και ξέρετε ότι πρέπει να υπάρχει ένα ειδικό καθεστώς και πρέπει να δούμε τι γίνεται με τους ανθρώπους οι οποίοι εκπίπτουν της νομιμότητας, γιατί με αυτή την κρίση, με αυτή τη μαύρη αγορά που επικρατεί στην ελληνική κοινωνία και στον χώρο της εργασίας στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, γνωρίζετε πολύ καλά ότι όχι μόνον αλλοδαποί, αλλά και χιλιάδες Έλληνες πρέπει και αναγκάζονται για να επιβιώσουν να ζουν στο καθεστώς της μαύρης εργασίας, να μείβονται με 200 και 300 ευρώ πίσω από τη λάντζα ή στους αγρούς ή οπουδήποτε άλλο. Και βέβαια αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν τα απαιτούμενα ένσημα, ενώ δουλεύουν για δεκαετίες, για 5 και 10 ή πάνω από 5 χρόνια οπωσδήποτε σε αυτή τη χώρα, να εκπίπτουν της νομιμότητας. Όλα αυτά μαζί με τα θέματα που αφορούν στον γκέτο. Θα ήθελα να αναφερθώ για λίγο στον γκέτο, γιατί ακούστηκαν και ο κύριος Ψιχάρης προηγούμενα αναφέρθηκε στο ότι έχουμε ζήσει σε αυτή την πόλη. Δεν έχει ζήσει μόνο ο κύριος Ψιχάρης, και πολλοί άλλοι από εδώ έχουμε ζήσει σε αυτή την πόλη. Εγώ έχω γεννηθεί στα Εξάρχεια, θα το έχω ξαναπεί, ότι πήγαινα σχολείο στο 2ο γυμνάσιο Αχαρνό και Χέιδεν, ότι πήγαινα και έπαιζα φλιπεράκια την εποχή εκείνη στον Άγιο Παντελεήμονα του Βυζούρη. Έτσι λεγόταν ένα μεγάλο μπιλιαρδάδικο και φλιπερατζίδικο της εποχής εκείνης στον Άγιο Παντελεήμονα, και έχω δει όλη αυτή τη μετατροπή αυτής της πόλης. Και δεν σπαράζει η καρδιά του καθενός όταν βλέπει αυτή την πόλη να έχει μεταμορφωθεί σε αυτό το πράγμα που έχει μεταμορφωθεί. Είναι όλων μας όσων έχουμε μεγαλώσει σε αυτή την πόλη, έχουμε ζήσει, έχουμε δράσει σε αυτή την πόλη, έχουμε ζήσει στο κέντρο αυτής της πόλης, το να τη βλέπουμε σε αυτό το χάλι που τη βλέπουμε. Το θέμα είναι εάν με τα στρατόπεδα συγκέντρωσης, που αυτή τη στιγμή είναι 3, αν δεν απατώμε, αυτά τα οποία είναι εμφανή, είναι της Κορίνθου, είναι ένα στη Θράκη και είναι και στην Αμυγδαλέζα. Και έχετε πει σε συνέντευξή σας, αν έχω καταλάβει σωστά, ότι θα ανοίξουμε άλλα 3 στρατόπεδα συγκέντρωσης. Και έχουμε και τα διάφορα άλλα τα οποία ετοιμάζουμε και ετοιμάζεται στα νησιά. Ρόδο, Χίο, Σάμο κτλ. Καταρχήν πρέπει να πούμε ότι για αυτά τα στρατόπεδα συγκέντρωσης παίρνουμε χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Για εδώ πέρα είμαστε και μάρτυρες μιας ευρωλαμογιάς, δηλαδή να παίρνουμε τα λεφτά για να κάνουμε κέντρα πρώτης υποδοχής, όπου εκεί πέρα αυτά χρειάζονται να υπάρχουν για να κάνουμε όλη αυτή την προδιαδικασία, η οποία πρέπει να είναι ουσιαστική, να είναι η ταυτοποίηση των ανθρώπων, να υπάρχουν γιατροί να τους εξετάζουν, να υπάρχουν μεταφραστές και δικηγόροι για τα δικαιώματα που πρέπει να έχουν, και από εκεί πέρα να δούμε μέσα από την κατάσταση την παγκόσμια που επικρατεί, στο Αφγανιστάν, στη Συρία, στο Ιράκ, εκεί που η Ελλάδα στέλνει στρατεύματα σε πολλές περιπτώσεις, αλλά και όπου γίνονται εμφύλιοι πόλεμοι, τι αντιμετώπιση θα έχουν αυτοί, σύμφωνα βέβαια και με την ύπατη αρμοστία και με όλες αυτούς τους οργανισμούς, οι οποίοι προβλέπουν ορισμένα πράγματα που πρέπει να ακολουθούμε για τους πρόσφυγες. Και βέβαια υπάρχουν και μια σειρά άλλων κατηγοριών που θα πρέπει να δούμε, όπως αυτοί οι οποίοι εκπίπτουν
από το δικαίωμα στην εργασία, από το δικαίωμα να είναι εδώ ενώ είχαν τα απαιτούμενα ένσημα μέχρι ένα προηγούμενο χρονικό διάστημα. Να δούμε τι γίνεται με τις ιδιωτικές διαδικασίες, δηλαδή στο αν αυτοί οι άνθρωποι έχουν αναπτύξει δεσμούς οικογενειακούς με αυτή τη χώρα, και εκεί να δούμε ποιοι και με ποιον τρόπο οι υπόλοιποι μπορούν ή να υπάρξει μια επανεισδοχή στη χώρα τους, και εκεί να καθίσουμε και να συζητήσουμε με τις πρεσβείες τους, να συζητήσουμε με την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία μας έχει μετατρέψει μέσα από τις διαδικασίες του Δουβλίνου 1, 2 και 3 τώρα, μας έχει μετατρέψει σε αποθήκη ψυχών, γιατί δίνοντάς μας λίγα ψίχουλα για να έχουμε στρατόπεδα συγκέντρωσης ή να έχουμε και πει, μας λέει ότι εσείς είσαστε η πρώτη πύλη, και βέβαια είμαστε η πρώτη πύλη. Πού θα πάνε κατευθείαν, θα πέσουν με αλεξίπτωτα οι μετανάστες στη Γερμανία ή θα πέσουν στη Σουηδία? Ασφαλώς και εδώ θα έρθουν. Άρα δεν λύνεται το θέμα με τον τρόπο που πάμε να το αντιμετωπίσουμε. Λύνεται το θέμα και με όλα αυτά που είπα προηγούμενα, αλλά και με το θέμα της επανεισδοχής. Και το θέμα της επανεισδοχής δεν λύνεται ότι ξέρεις, εγώ έχω τη δυνατότητα να σε απελάσω ανά πάσα στιγμή. Γνωρίζουμε πολύ καλά, το γνωρίζετε όλοι, το γνωρίζετε όλοι μέσα σε αυτήν την αίθουσα, ότι υπάρχει de facto μια απελασιμότητα για πάρα πολύ μεγάλους πληθυσμούς αυτών των ανθρώπων, και να θέλουμε να τους απελάσουμε και να θέλουμε να φύγουν από εδώ. Εάν δεν ακολουθηθούν ορισμένες διαδικασίες, δεν είναι δυνατόν να απελαθούν. Και αυτά που λέμε και αυτά που ακούγονται, ακόμα και μέσα σε αυτή την αίθουσα, πετάξτε τα σκουπίδια εδώ, ή αυτό που ακούστηκε προηγούμενα, να τους πάμε στα ξερονίσια, νομίζω ότι είναι ντροπή, δεν θα πρέπει να ακούγονται, δεν θα πρέπει να λέγονται. Θα πρέπει να βρούμε αυτούς τους τρόπους, τους νόμιμους τρόπους, τις νόμιμες διαδικασίες, που αυτοί οι άνθρωποι να πάνε εκεί που θέλουν να πάνε, γιατί γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι οι περισσότεροι από αυτούς δεν θέλουν να μείνουν εδώ. Δεν τους αρέσει να μένουν εδώ για πολλούς και διαφορετικούς λόγους, δεν έχουν κανένα οικονομικό συμφέρον να ζουν εδώ, άρα πρέπει να βρεθούν οι τρόποι και μέσα από τις διακρατικές συμφωνίες με την Ευρωπαϊκή Ένωση για το που θέλουν να πάνε, αλλά και μέσα από διαπραγματεύσεις που πρέπει να γίνουν με την Τουρκία, που από ό,τι γνωρίζω, είπατε και στην προηγούμενη φορά, γιατί παρακολουθώ ακριβώς τι λέτε, γίνονται τέτοιου είδους διαδικασίες και διαπραγματεύσεις, και ασφαλώς με τις πρεσβείες τους και ιδιαίτερα με την πρεσβεία του Πακιστάν, γιατί πρέπει να γνωρίζουμε, και εδώ νομίζω ότι όλοι γνωρίζουμε, ότι το Πακιστάν έχει και αυτό μια πολιτική. Ό,τι πολιτική είχαμε εμείς στη δεκαετία του 50 και του 60, να διώχνουμε τον κόσμο, να τους πηγαίνουμε εργάτες στη Γερμανία, στην Αυστραλία, στον Καναδά, βέβαια εκεί πηγαίνανε με έναν νόμιμο τρόπο, αυτό είναι η ειδοποιώς διαφορά. Την ίδια πολιτική έχει το Πακιστάν αυτή τη στιγμή. Να τους διώχνει, να πηγαίνουν αλλού για να στέλνουν μέσα συνάλλαγμα. Αυτό όμως δεν μπορεί να γίνεται μόνο σε αυτή τη χώρα. Δεν μπορεί να γίνεται μόνο στην Ελλάδα, γιατί μόνο εμείς έχουμε 14.500 ακτές και έχουμε και τον Εύρο και έχουμε οτιδήποτε άλλο, και ξέρουμε πολύ καλά ότι αυτοί οι έρμοι άνθρωποι, οι οποίοι μπορεί να είναι οι πρόσφυγες ή να είναι οικονομικοί μετανάστες, όταν φτάνουν στον Εύρο ή όταν φτάνουν στα νησιά με τα παιδιά στην αγκαλιά, με γέρους δίπλα, έρχονται και σου λένε «Συνέλαβε με, πάρε με, σώσε με». Άρα να ξεφύγουμε και να φύγουμε από αυτή τη διαδικασία περί σκουπιδιών, περί ξερονησιών, και να καθίσουμε και να συζητήσουμε σοβαρά με την Ευρωπαϊκή Ένωση τι γίνεται. Να συζητήσουμε σοβαρά με τις πρεσβείες τους και όπου υπάρχουν πρεσβείες. Γιατί γνωρίζετε ότι ούτε με το Αφγανιστάν, ούτε με τη Μαυριτανία, ούτε με τη Σομαλία, ούτε με τη Σιέρα Λεόνε, ούτε με την Μαυριτανία έχουμε πρεσβείες και έχουμε δυνατότητα μιας απευθείας συνεννόησης. Γνωρίζουμε πολύ καλά τα διάφορα προβλήματα τα οποία υφίστανται, και βέβαια δηλαδή ότι πολλοί από αυτούς σκέφτουν τα χαρτιά τους ή τα χαρτιά τους τα παίρνει ακόμα και η αστυνομία πολλές φορές, ή τους τα σκίζουν και τους τα πετάνε και δεν υπάρχει δυνατότητα ταυτοποίησης. Γι' αυτό που λέμε είναι ότι αυτή η υπηρεσία, η οποία εδώ και καιρό έπρεπε να έχει ιδρυθεί από 1η του 12 νομίζω, υπηρεσία ασύλου, και από ό,τι φαίνεται θα πάει για το 13. Αυτή η υπηρεσία θα πρέπει να λειτουργήσει σωστά, να λειτουργήσει με νομικούς, με μεταφραστές, να γίνονται σωστές ταυτοποιήσεις, να κατανοήσουμε και να δούμε από ποιες χώρες προέρχονται αυτοί οι άνθρωποι, και από εκεί και πέρα να προχωρήσουμε όλοι μαζί. Και έχουμε πει ότι μια μεγάλη συζήτηση για το μεταναστευτικό χρειάζεται να την κάνουμε για να αποκτήσει επιτέλους η χώρα μια ουσιαστική από πάνω μέχρι κάτω